Γλώσσα, τέχνη ή εξουσία? Ποια γλώσσα? Η γλώσσα των λέξεων, της εικόνας, της μουσικής, της κίνησης, των ματιών, των νεύρων, της σιωπής, του ονείρου, του χορού, ακόμη και του θανάτου, της αναπνοής, του γέλιου, των δακρύων. Όλες εκφράζουν το θέλω, το είμαι, την αγωνία και τη χαρά, το φόβο και την αγάπη. Με ποιο τρόπο? Με τον τρόπο που πετυχαίνει το στόχο. Να δείξω, να κυριαρχήσω, να νικήσω, να πετύχω, να κερδίσω. Η συνομιλία ή απλά η ομιλία είναι πάντα μια μάχη που ή την κερδίζεις ή τη χάνεις ή έρχεσαι ισοπαλία. Άλλοτε χάνεις ή κερδίζεις με γκολ από τα αποδυτήρια. Η γλώσσα είναι μια προσπάθεια να πείσεις ή να επιβάλλεις. Μπορεί όμως να είναι και μια τέχνη όταν προσπαθεί να βρει διαφορετικούς τρόπους. Όταν δεν αρκείται να μιλήσει με τον αυτονόητο τρόπο. Όταν προσπαθεί να ξεπεράσει τους συμβατικούς τρόπους με τους οποίους συμφωνήσαμε να επικοινωνούμε όλοι. Το πρώτο επίπεδο κατάδειξης. Το επίπεδο των καθημερινών αναγκαίων. Γλώσσες της δουλειάς με ειδικές ορολογίες, επειδή οι ειδικές ανάγκες απαιτούν και ειδικούς όρους. Οι γλώσσες γίνονται τέχνη όταν ξεπερνούν την εξωτερική αναγκαιότητα. Όταν αναζητούν, πέρα από την επιφάνεια των πραγμάτων, τις βαθύτερες ουσίες των σχέσεων και θέλουν να τις εκφράσουν. Όταν γεννιούνται νέες γλώσσες, δηλαδή νέοι τρόποι να μιλήσεις. Μπορεί η τέχνη να έχει εξουσιαστικά στοιχεία και βέβαια. Το ζήτημα της εξουσίας δεν είναι ζήτημα φόρμας, αλλά φιλοσοφίας, ανθρωπιάς και πνευματικότητας. Τα τεχνάσματα που χρησιμοποιώ για να μιλήσω και να νικήσω τον άλλον δεν είναι τέχνη. Είναι οι φόρμες, οι τρόποι, τα εργαλεία. Μπορούν να χρησιμοποιηθούν όπως να είναι, είτε έτσι είτε αλλιώς. Αν αποκόψεις τη φόρμα από αυτό που θέλει να δηλώσει, τότε μπορεί ο πιο ανατρεπτικός καλλιτέχνης να υιοθετηθεί από τα πιο αυταρχικά, καθεστωτικά και συντηρητικά στοιχεία μιας κοινωνίας. Όμως, ο άλλος τρόπος έκφρασης, αυτός που δεν απομονώνει τη φόρμα από την ιδέα, αυτός δεν είναι προοδευτικός. Βεβαίως και είναι. Τέχνη όμως δεν είναι. Μπορεί να γίνει μόνο αν δηλώνει μια νέα φιλοσοφία. Και τι είναι φιλοσοφία? Ό,τι νέο δεν έχει υποθεί ή δεν έχει πραγματοθεί. Η τέχνη σε τελευταία ανάλυση είναι φιλοσοφία. Η δε γλώσσα είναι μια φόρμα που περιέχει πολλές φόρμες. Συνήθως λειτουργεί ως όργανο εξουσίας. Υπό όρους όμως μπορεί να γίνει και τέχνη.